Είναι ο Δημήτρης ο Ξενοφόντος. Θα σας ρωτήσω την κάρτα μου ότι θέλετε, μπορούμε να μιλούμε και μαζί για τη χρήση του πίνακα. Το calibration με το να πατήσω το κουμπάκι, το δεξί κλικ, έρθω εδώ στον πίνακα, βγάζει μου το παραθυράκι τούτο, πατώ τη λέξη calibrate και ξεκινώ να κάνω το calibration μου. Χτυπώ μία φορά στην επιφάνεια και αγγίζω τη μύτη της πέτας μου στις 5 γωνιές, 4 γωνιές που θα μου δείξει ο πίνακας. 1, 2, 3, 4 και κλείω εδώ το calibration. Λοιπόν, όταν ανοίξω το λογισμικό μου με έναν double click πάνω στο εικονίδιο, θα έρθω τούτον το σημείο εδώ. Ανοίγουν δηλαδή ένα toolbar με κάμποσα εργαλεία τα οποία θα με βοηθήσουν να δουλέψω τον πίνακα. Ο κάθε καθηγητής που έχει εγκατεστημένο το λογισμικό στον υπολογιστή μπορεί να οργανώσει το toolbar του με τι εργαλεία θέλει να χρησιμοποιεί. Όταν επιλέξω την πέντα και επιλέξω τι χρώμα θέλω να γράψω, το τι κάνω πλέον γράφω ηλεκτρονικά πάνω στον πίνακα. Μπορώ να αλλάξω χρώμα, πατώντας σε έναν από τα χρώματα εκεί. Λοιπόν, πάνω στον πίνακα πάντοτε, εδώ πάνω αριστερά γράφει μου τη σελίδα που βρίσκουμε. Είμαι στο μάθημα 1, στο flipchart 1, στη σελίδα 1. Με τα τόξα μου εδώ μπορώ να πάω στη σελίδα 2. Επιλέξω να γράψω σελίδα 2, επόμενη σελίδα, σελίδα 3 και ούτω καθεξής. Και αν θέλω να επανέλθω πίσω στα γραφόμενα μου, με το ανάποδο τόξο έρχομαι πίσω. Άρα από την αρχή μέχρι το τέλος πλέον θα έχετε την παρουσίαση σας είτε σε επεξηγήσεις, στα notes που κάνετε μέσα στα lecture rooms, χωρίς να χρειάζεται να τα σβήνετε και να μπορείτε να επανέλθετε πίσω. Οπότε μπορώ να το πιάσω τώρα, θα το μετακινήσω τούτο, να κάνω κάποιες tool recognition, είναι τούτο εδώ. Λοιπόν, εδώ μπορώ να γράψω το λογισμικό να αναγνωρίσει γραφή. Μπορεί να αναγνωρίσει αριθμούς και μπορεί να αναγνωρίσει και σχήματα. Αν έρθω στα σχήματα, μπορεί να κάνω ένα κύκλο και να μου το διορθώσει το ίδιο το λογισμικό. Λοιπόν, εντάξει. Τώρα ο συνδυασμός του toolbar με το Word μπορώ να ανοίξω έναν έτοιμο document, να επιλέξω το μολύβι εδώ ή το highlighter και πάνω στο document μου να κάνω σημειώσεις. Κάθε φορά που επιλέγω κάτι εδώ, που επιλέγω έναν από τα menus, μπορώ με το τόξο μου εδώ να ανοίξω και να δω τι έχω κάτω από το πρώτο εικονίδιο. Σαν εδώ στα sports μπορώ να βγάλω γήπεδα έξω και να στήσω και ομάδες μέσα στο γήπεδο, καθηγητές που κάνουν σόκερ. Επιλέγω το γήπεδο του ποδοσφαίρου, βγάλω και ομάδες έξω και ούτω καθεξής. Τούτα οι φωτογραφίες μπορούν να μικράνουν. Μπορώ να ανοίξω, ας πούμε, το πράγμα εδώ, τούτον μπορώ να το κλείσω και πλέον μπαστούτον το χάρτη μπορώ να γράψω. Λοιπόν, έχω μια παρουσίαση βιολογίας, είναι για γυμνάσιο παρουσίαση, το οποίο χρησιμοποιούμε τους αγώγους. Τούτον είναι μοναδικό, κάνουμε ένα παράδειγμα και πήγαμε. Τούτον το προϊόν δεν υπάρχει από άλλον κατασκευαστή.
Λοιπόν, τούτο μπορώ να έχω μέχρι 64 τέτοια μέσα στην τάξη, ώστε ο κάθε μαθητής να κρατά έναν ψήφο. Χτυπώ πάνω στο tool του vote, το active vote, και υπάρχει ένα timer για τους ψήφους εδώ. Αν πατήσετε τώρα μια από τις επιλογές, σιγά σιγά να έρχονται οι απαντήσεις πάνω στο μήνα. Ψήφισε ο Α3. Λοιπόν, και έρχεται η απάντηση αμέσως πάνω στο μήνα. Λοιπόν, η σωστή απάντηση είναι η απάντηση Β. Ένας απάντησε σωστά, οι άλλοι 4 απαντήσαν λάθος. Μπορώ να ξέρω ποιος απαντά τι με το να δώσω όνομα στο vote μου ή αριθμό. Μπορώ να ξέρω τι απάντησε ο καθένας. Ο Α1, να τους ονομάσω, ο Α1 απάντησε την A, ο Α2 δεν απάντησε, ο 3 απάντησε λάθος, ο 4 είναι ο σωστός. Εμείς είμαστε. Εντάξει, η γενική εικόνα του πίνακα είναι τούτη. Τώρα, για να μπορεί κάποιος να το δουλέψει, το λογισμικό δεν είναι πολύ εύκολο να πλοηγηθείς μέσα στο menus. Πρέπει κάποιος να παίξει μαζί του, να δείτε τι απορίες υπάρχουν.